Συνεχίζουμε έτσι για τα βουνά, Μπιλ. Γιατί από εδώ τα βουνά όλα είναι χαμηλά και βγαίνουμε μετά πάλι στην πεδιάδα. Από ό,τι βλέπω. Τι ψάχνω να βρω ψηλή κορφή για να ακολουθήσουμε να βρούμε εκεί πέρα. Εδώ είναι ολολόφι. Hard lock. Ώρα 10 από μαχητικό. Βασίλη, μείνε όσο χαμηλά μπορείς και βίζω λεωμένα. Με έχεις? Σεβάς, εδώ είσαι? Σεβάς? Α, οκ, ναι ρε. Sorry, δεν σπίρα. Γιατί μιλάει και στα άλλα. Ναι, και λες είναι ζουζουκάδε. Καλά μωρέ, καλά. Ναι, καλά, άστα να πάνε. Εσάς εκεί πήγα, σας τα πήραν τα παθηματικά. Σπύρο, να σε πάρω γιατί μιλάω και στην άλλη γραμμή. Να σε πάρω εγώ. Λοιπόν, ωραία, θα τα πούμε. Έλα, φιλιά. Έλα, γεια σου. Microphone activated. Έλα ρε, πού είσαι, έχω βγει να πούμε στο όριο. Τώρα δεν ξέρω που είσαι και που με έχεις αφήσει. Ναι. Εγώ είμαι 69. Μας ποτάρουν μαχητικά γενικά. Χρειάστηκε... Είναι κοντά. Είναι και πλησιάζουν κιόλας. Εγώ έχω πάρει πορεία τώρα 100-200. Εγώ 0,8 είμαι, πηγαίνω προς το τέτοιο. Πώς κατά, βγήκα στη θάλασσα. Γυρνάω φίλε, δεν γίνεται. Βγήκα στη θάλασσα. Θα την πέσω από τη θάλασσα. Ωραία, δεν παίζει. Λοιπόν, πάω στην παραλία.